Να φεύγει η παιδιά. Πάμε στις θέσεις μας τώρα. Πάμε στις θέσεις μας. Τον καλύπτει κάποιος. Δώσ' την! Πάμε! Βγάλε Παντέλο, εσύ Ανδρέα. Τι δίνεις! Ξανά! Πάμε, τίποτα, πάμε! Μπράβο Αντώνη! Διώξε, μπράβο Αντώνα ρε! Δικός Παντελή. Μπράβο Παντελή. Διώχνει κάποιος! Ωραία Ανδρέα, πάμε! Τι δίνεις! Μπράβο Αντρίκο! Ξανά Φώτη! Μπράβο Αντρίκο! Ωραίος Ανδρέα, μπράβο! Τι ρωτάς, τι ρωτάς. Καλώς, καλώς. Τι δίνεις Γιάννο! Καλώς Γιώργο, μπράβο. Μπράβο, μπράβο ρε Γιώργο. Πάμε. Μπράβο Σπυράκο μου, πάμε. Πάνω κάτω, μπράβο. Πήγαμε. Είστε 4. Μπράβο τόσο ωραίο. Μπράβο ρε πάλι. Θα περιμένουμε Αντρέα, θα φεύγουμε. Τίποτα δεν είναι εφικτή. Έλα. Πάμε! Τι δίνεις! Πάμε! Πάμε! Δεν σφυρίζει, δεν σταματάμε! Τι είπαμε, τέλος! Μπράβο ρε ποτάρι! Αντώνη! Όχι, τέλος! Δεν θα ξαναγίνει αυτό πάλι! Ήθελα να κάτσω το τέρμα! Όχι, δεν έχει παίξει! Τι να λέμε ρε μαλάκα να σε δείχνω κι άλλα να κάνουμε μετά! Προσέξτε! Μπράβο Αντώνα ρε! Μπράβο ρε Γιάννη! Μπράβο ρε Γιάννη!
Μπράβο ρε Γιάκο. Αν περάσει είναι πολύ. Πάμε φωταρέ. Πάμε παιδιά, πάμε. Μπράβο, πάμε. Μπράβο Κόσκορη. Μπράβο. Μπράβο ρε Κόσκορη. Μπράβο ρε Μακατασού, ωραίος. Σου συμφώνει. Στο γλύκο. Σκύρα μία σειρά να δεις. Μπράβο Αντωνάρη. Ω, μπράβο ρε Μαγκές. Όχι ρε, γύρνα Τάσο. Γύρνα Τάσο. Μπράβο Αντωνάρη. Πέφτει ένας χωρίς φάουλ. Μπράβο Φωτή, μπράβο Παντελό. Έτσι μπράβο Φωτή, αυτό είναι. Μπράβο, πάμε. Μπράβο Παντελό. Τασούλη, ήρεμα, και δικό σου είναι, μπράβο. Μπράβο ρε Τάσο. Κάτω, κάτω την μπάλα. Πάτα τη. Μπράβο Κόσκορη. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Κάτω. Το τείχος. Πάμε, πέσει πάλι. Μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο Σπυράκο. Μπράβο ρε, μπράβο ρε φίλε μαύρε. Έχεις άλλους δύο. Πάμε. Ηλία. Κοντά, κοντά. Κοντά, κοντά. Ηλία, Ηλία. Δεν κάνει σουτ. Πατρίκο, σπάστηκε. Όχι ρε μαλάκα. Διώξε. Δεν λες έτσι, είναι μόνο. Μπράβο Αντώνη. Έτσι μπράβο. Γιώργο. 5 η διαιτησία, 3 η ομάδα. Έτσι κερδίζουμε κι εμείς. Πάμε, έλα. Παπαριές. Παπαρολογίες του καθενός το έρχεται εδώ πέρα να βγάλει το άχτη του. Επειδή έχει 5 πολιτούς. Πάει σπίτι του να κάνει διαιτησία. Πάμε, παίζουμε. Μετά λένε γιατί δεν παίζουν. Αυτό είναι, μπράβο παιδιά. Πήγε τον τρώω κόλλο. Τον τρώω κόλλο.